Λέγομαι Κωνσταντίνος Γκάσταρης, είμαι γιατρός, ειδικότητα ενδοκρινολόγος, διαβητολόγος. Το βασικό κίνητρο στην αρχή για να γίνω γιατρός ήταν, όπως ίσως και για τους περισσότερους, η βοήθεια προς τον συνάνθρωπο, να μπορώ να βοηθώ ανθρώπους σε ανάγκη. Όπως και το γεγονός ότι η ειδικότητα που τελικά διάλεξα, η ενδοκρινολογία, είναι μια ειδικότητα που απαιτεί έτσι αρκετά συνθετική σκέψη και ανάλυση δεδομένων. Οι βασικές μου σπουδές, η ιατρική σχολή έγινε στο Αριστοτέλειο, εδώ στη Θεσσαλονίκη, και μετά όλο το κομμάτι της ειδικότητας, της εξειδίκευσης δηλαδή, το έκανα στην Αγγλία, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αποφοίτησα το 2007, συνεπώς πλέον 15-16 χρόνια είμαι γιατρός. Αυτό βέβαια συμπεριλαμβάνει και το κομμάτι που έκανα ειδικότητα. Είναι αρκετά μακρά η εξειδίκευση του γιατρού, όπως ίσως ξέρετε. Τώρα εργάζομαι στη Θεσσαλονίκη, στο ιδιωτικό μου ιατρείο και στην κλινική του Αγίου Λουκά. Το ωράριο λίγο ποικίλει ανάλογα με την ημέρα, υπάρχει δηλαδή μια σχετική ευελιξία, υπάρχουν μέρες πιο γεμάτες, μέρες λιγότερο γεμάτες. Σε γενικές γραμμές, μια τυπική μέρα το πρωί θα είμαι στην κλινική από περίπου 9 μέχρι 2-3, ένα μικρό διάλειμμα το μεσημέρι και μετά κάνω το ιατρείο μου από τις 5 μέχρι συνήθως αρκετά αργά το βράδυ, μπορεί να πάει μέχρι 10, ίσως και λίγο αργότερα. Τι απαιτείται για να γίνει κάποιος γιατρός? Δεν νομίζω τόσο, εντάξει, το κομμάτι που λέμε να είναι καλός μαθητής ή η ευφυΐα βοηθάει, αλλά νομίζω το πιο σημαντικό τελικά είναι η επιμονή. Να είναι διατεθειμένος, να ξέρει ότι θα πέρασε αρκετά χρόνια στην ειδικότητα, αρκετές εξετάσεις, μετά να είναι υπομονετικός, μπορεί να δέχεται τηλεφωνήματα από ασθενείς ή συγγενείς που αγωνιούν ακόμα και ώρες περίεργες, ώρες ακατάλληλες. Συνεπώς θα έλεγα επιμονή και υπομονή για ένα γιατρό. Νομίζω το βασικό πλεονέκτημα, που είναι σχεδόν μοναδικό θα έλεγα το επάγγελμα του γιατρού, είναι ότι ακριβώς βοηθάς έναν άνθρωπο σε ένα τόσο σημαντικό θέμα όπως είναι η υγεία του. Επομένως, αυτό το αίσθημα και την έκφραση αγάπης που παίρνεις όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά από τον ασθενή και τους συγγενείς του είναι μοναδικό, είναι πάρα πολύ όμορφο. Μειονέκτημα νομίζω είναι ότι οι ώρες δουλειάς, ειδικά για κάποιες ειδικότητες που έχουν πιο πολύ το επίγον στην φύση τους, που μπορεί να είναι ώρες περίεργες, ώρες δύσκολες, ώρες ακατάλληλες, πολλές ώρες δουλειάς. Συνεπώς πρέπει κανείς να ζυγίσει αυτά τα δύο. Την ικανοποίηση που λαμβάνει και την ευχαρίστηση από τη μία και από την άλλη τις πολλές ώρες δουλειάς.